Καλώς ήρθατε στην Κάρπαθο. Θα είμαστε 3 μέρες στο νησί και θα προσπαθήσουμε να εξερευνήσουμε για λίγο αυτόν τον μαγικό τόπο. Η Κάρπαθος είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων. Η γνωριμία ξεκινά από τα πηγάδια που είναι η πρωτεύουσα και λιμάνι του νησιού. Η πρόσβαση στην Κάρπαθο μπορεί να μην είναι τόσο εύκολη, αλλά πιστέψτε με, η ομορφιά του τοπίου θα σε αποζημιώσει από την πρώτη στιγμή. Για πολλούς το νησί των αντιθέσεων, αφού το βουνό εναρμονίζεται τέλεια με τη θάλασσα, δημιουργώντας ένα μοναδικό τοπίο. Πίσω μου λοιπόν βλέπετε τα πηγάδια, είναι το λιμάνι εδώ της Καρπάθου και η χώρα. Εδώ θα βρείτε εστιατόρια, μπαράκια, καφετέριες, περίπτερα, μαγαζιά, σουβενίρ. Έχει ό,τι μπορείς να βρεις σε μια ας πούμε πρωτεύουσα, σε μια χώρα ενός νησιού. Αυτό είναι το επαρχείο στην Κάρπαθο. Πρώτη φορά το ακούω κι εγώ. Είναι επαρχία Καρπάθου Κάσου. Οπότε το νησί πέρα από δημαρχείο έχει και επαρχείο. Πώς φαίνεται το Απέρι. Φοβερό. Το Απέρι ήταν η πρωτεύουσα της Καρπάθου και είναι αθέατο από τη θάλασσα, οπότε την εποχή των πειρατών ο κόσμος ζούσε εδώ, ναι. Όχι, είναι σε πολύ ωραίο σημείο. Και τώρα πάμε μια βόλτα μέσα στο χωριό για να δούμε το παραδοσιακό αρχοντικό σπίτι της Καρπάθου που έχει έτσι ενδιαφέρον. Μπαίνουμε στο παραδοσιακό σπίτι. Μπέκα, Ελευθερία. Είναι η Ελευθερία και ο Δημήτρης. Γεια σας. Φιλιά Καλλιρόη. Ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ για την επίσκεψη. Λοιπόν, ο Σουφάς που κοιμόντησε όλη η οικογένεια. Αν πάτε σε παλιά σπίτια θα το δείτε λίγο πιο μικρό, λίγο πιο μεγάλο, λίγο Ναι. πιο στολισμένο. Εδώ δηλαδή ζούσε καθημερινά η οικογένεια. Η οικογένεια, Και εδώ ναι. που κάτω ήταν το πατάρι που είχαν πράγματα, αποθήκη. Το λένε υποκρέβατο. Είναι αποθηκευτικός χώρος. Είχαν τα λάδια, τα σιτάρια, τα πάντα εδώ κάτω. Αυτός είναι ο στήλος, ο μεσαίος του σπιτιού. Θεωρείται, στηρίζει το σπίτι και την οικογένεια. Γι' αυτό και είναι και στολισμένος. Το είχαν
πολύ στολισμένο, υπάρχουν και πιο βαριά και πιο κεντυμένα, αναλόγως στις γιορτές δηλαδή, και αυτά πάνω, και το μεγάλο λέγεται μαντήλα του στήλου και τα πάνω μικρές μαντήλες. Είναι όλα αυτά τα συγκεκριμένα τα πάνω, είναι της γιαγιάς μου, δηλαδή του 1900. Είναι μεταξωτά, όλα στο χέρι βέβαια. Αυτό είναι της κόρης της μετά της θείας μου, που είναι περίπου το 30 φτιαγμένο. Πάρα πολύ όμορφο. Το καρπαθικό σπίτι διακρίνεται για την εσωτερική του πλούσια διαρρύθμιση και διακόσμηση, σε αντίθεση με την εξωτερική λιτή του όψη. Το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι το σπίτι χωρίζεται σε δύο εσωτερικά σπίτια, ένα που εξυπηρετούσε τις καθημερινές ανάγκες της οικογένειας και το δεύτερο, το μεγάλο σπίτι, όπως το αποκαλούν, που το είχαν για επισκέψεις, γιορτές, γλέντια και γενικά για τις επίσημες ημέρες, στολισμένο φυσικά με θαυμάσια έργα λαϊκής τέχνης. Όλος ο χώρος στο σπίτι διαιρείται σε πολλά μέρη για να μπορέσει να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της οικογένειας σύμφωνα με τα έθιμα του τόπου. Μας ξενάγησε και η κυρία Καλλιρόη, πάρα πολύ καλή. Κυρία σου άρεσε το σπίτι? Φοβερό δεν ήταν? Εντυπωσιάστηκα πώς το είχε διατηρήσει έτσι. Εννοείται πως δεν ήταν όλοι τα σπίτια αυτά, τα είχαν οι επιφανείς, ας το πούμε. Ναι. Και μπορούσαν, και όσοι είχαν γούστο, μας είπε η κυρία Καλλιρόη, δεν ήταν συγκεκριμένα να έχεις χρήματα, να έχεις και γούστο. Γιατί ο παππούς ήταν έμπορος Και είχε πάει στη Σμύρνη. και από τη Σμύρνη και από διάφορα ταξίδια που έκανε και στην Αθήνα, έφερνε διάφορα έτσι αντικείμενα και κοσμούς στο σπίτι. Και εδώ έχουμε τον πρόεδρο του χωριού. Πήγατε κύριε πρόεδρε? Μια χαρά, καλώς ορίσατε παιδιά. Ωραίο το χωριό σας. Πήγαμε και στο παραδοσιακό σπίτι της κυρίας Καλλιρόης πάνω και μας έδειξε, μας εξενάγησε εκεί. Επίσης παρατηρώ το εξής. Και στο χάρτη το είδα πριν έρθω στην Κάρπαθο, αλλά το έχω παρατηρήσει και τώρα. Πάρα πολλές εκκλησίες παντού. Πάρα πολλές, κάθε γειτονιά. Ήταν ας πούμε σαν κάθε οικογένεια να έχει τη δικιά της εκκλησία. Ναι, Κάπως έτσι, ναι, κάπως έτσι. Σε αυτό συνεπάγεται με τα πανηγύρια, τα παραδοσιακά πανηγύρια, τα γλέντια. Όποτε γιόρταζε ο Άγιος. Ακριβώς. Έχω ακούσει για καλά γλέντια εδώ στην Κάρπαθο. Πάρα πολύ ωραία γλέντια. Κρασάκι, ρέι. Πάρα πολύ Αυτό έχει άφθονο. σημασία. Εσείς Αυτό έχει ξέρετε, σημασία. λόγω της καταγωγής σας Ναι, και ναι. με έχετε ζήσει από Σκόπελο, έχουμε πολλά κοινά όλοι οι ναι, ναι. νησιώτες. Και αγαπάμε τον τόπο μας. Όπου θάλασσα και πολιτισμός. Ακριβώς. Αυτά, ωραία. Συνεχίζουμε. Χάρηκα πάρα πολύ. Ωραία, χάρηκα και Προσδικά. εγώ, να είστε καλά και σας καλωσορίζω. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Κοιτάξτε θέα. Πάρα πολύ όμορφο. Πραγματικά. Πω. Εκεί είναι το απέρι Που ήμασταν που πριν. ήμασταν πριν. Και εκεί είναι η Βολάδα. Το χωριό, από πίσω είναι ο Όθος και μετά οι Πύλες. Αλλά βλέπετε είναι μέσα στη Χαράδρα. Και στο βάθος, τώρα εντάξει δεν φαίνεται γιατί έχει αντιλιά, Είναι η θάλασσα. είναι τα πηγάδια. Οδηπορικό. Το οδηπορικό μας, εδώ στην Κάρπαθο. Να επισκεφτείτε την Κάρπαθο, έχει ωραίο φυσικό τοπίο παιδιά. Δηλαδή αυτό που λέμε αντιθέσεις, όντως είναι αντιθέσεις. Τώρα ας πούμε οδηγούμε μέσα στις Χαράδρες, λες και είμαστε σε μια ορεινή περιοχή, αλλά είμαστε νησί. Αυτό είναι μοναδικό. Απέναντι είναι το χωριό Όθος, από εκεί είναι η Βολάδα και κάτω είναι το Απέρι. Και εδώ το σημείο είναι πολύ ωραίο γιατί απέναντι βλέπεις το καταπράσινο βουνό, πιο εκεί είναι η θάλασσα
και πάνω το ωραίος οικισμός στο παραδοσιακό χωριό. Εδώ δηλαδή στο παγκάκι κάθεσαι, ρεμβάζεις και αντιλαμβάνεσαι τόσες όμορφες αντιθέσεις που έχει η φύση στην Κάρπαθο. Στην Κάρπαθο είμαστε, σε νησί είμαστε, οπότε αυτή είναι η παραλία Άπελα. Φανταστική παραλία, έτσι. Και ακόμα και με το κύμα τώρα, βλέπεις πόσο όμορφη είναι, πολύ και να κατανάνε τα νερά. Πόσο όμορφη και πόσο καθαρή είναι. Και αυτό που σας λέω και σας ξαναλέω συνέχεια γιατί ήρθα στην Κάρπαθο είναι αυτή η αντίθεση βουνού και θάλασσας. Φεύγουμε. Πού πάμε τώρα? Όλυμπο. Όλυμπο. Πάμε στην Όλυμπο. Κάναμε έτσι μια στάση εδώ. Πολύ ωραία παραλία. Αν είχε λίγο λιγότερο αέρα θα το κοιτούσες. Αν είχε λίγο λιγότερο αέρα θα είχα πει εννοείται. Το μαγιό μαζί το έχω. Αλλά δυστυχώς ενώ είναι λίγο πριν το καλοκαίρι, ο καιρός ξαφνικά έγινε χειμωνιάτικος. Αλλά εντάξει, δεν μας πειράζει αυτό. Λοιπόν, παιδιά, μέχρι στιγμής ό,τι ακριβώς, δηλαδή για το λόγο τον οποίο ήρθαμε στην Κάρπαθο, αυτή η άγρια ομορφιά, αυτό το άγριο φυσικό τοπίο, ο δρόμος σαν δρόμος μια χαρά είναι, αλλά είσαι πραγματικά στο πουθενά. Δηλαδή, από τη μία βλέπεις θάλασσα, από την άλλη βλέπεις βράχια και βουνά. Φοβερό. Εντάξει, θέλει λίγο έτσι υπομονή και σιγά σιγά μέχρι την Όλυμπο. Έχει αρκετές τροφούλες. Αλλά αξίζει. Εγώ ένα τέτοιο παρόμοιο το οποίο έχω δει στην Νότια Εύβοια. Παρόμοιο. Για να δούμε η Όλυμπος. Η Όλυμπος, παιδιά, να ξέρετε, είναι το, ας πούμε, το top attraction. Attraction, ναι, της Καρπάθου. Έρχονται από όλο τον κόσμο για να φωτογραφίσουν τον οικισμό. Οι γυναίκες που είναι ντυμένες με τις παραδοσιακές στολές. Οι πιο μεγάλες τις φορούν όλη τη μέρα, οι πιο νέες στις επίσημες γιορτές και πανηγύρια και διάφορα. Πανηγύρια, σε πανηγύρια, ναι. Αυτός είναι αέρας. Όχι, ναι. Εορτασμούς, κάτσε κλείσει το παράθυρο. Δεν υπάρχει το τοπίο, εντάξει. Δηλαδή έτσι όπως έρχεσαι στον δρόμο, όπως είδατε, στρίβεις τις στροφές και ξαφνικά πάνω στην κορυφή του βουνού βλέπεις το χωριό. Σούπερ. Ελευθερία. Είναι πανέμορφα. Πανέμορφα. Πάμε τώρα μέσα να το περπατήσουμε, να το εξερευνήσουμε και ό,τι άλλο προκύψει. Τι να προκύψει. Δεν ξέρω. Μπορεί να φάμε κάτι.
Μπορεί να φάμε κάτι, δεν ξέρω. Εντάξει. Κάρπο στάλ από μόνο του. Δηλαδή πληροφορίες όντως είναι to the point. Λοιπόν, η καλύτερη στιγμή του ταξιδιού είναι αυτή. Μέχρι στιγμής δηλαδή. Πού θα μας ταΐσει ένας άνθρωπος. Να πει μέλι. Για να δοκιμάσουν τώρα. Η Μαρίνα είναι η μαγείρης, η Μαρίνα, έλα από εδώ. Έλα. Είναι νοικοκυρά. Έλα, βρε Μαρίνα μετά. Η Μαρίνα, ευχαριστούμε Μαρίνα. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Ευχαριστούμε. Βρισκόμαστε στο Καρπάθικο, είναι ο επίσημος χώρος κάθε παραδοσιακού σπιτιού στην Όλυμπο. Επειδή έχουμε την εκκλησία οικογενειακή μας και γιορτάζει 25 Μαρτίου στον Ευαγγελισμό και είναι η Ελληνική Επανάσταση που ξέρουμε, η γιαγιά μου και η μητέρα μου είχαν φτιάξει κεντήματα με τους ήρωες του 21. Αυτό σε τόσα πολλά είναι μόνο εδώ. Ναι. Γιατί το σπίτι του συγκεκριμένο, όταν έχουμε το πανηγύρι η οικογένειά μου, μετά όλος ο κόσμος έρχεται εδώ μέσα, τους προσφέρουμε εμείς γεύμα και το βράδυ έχουμε συνεχεία γλέντι και χορό και τα σχετικά. Υπάρχει κάτι παραδοσιακό που τους προσφέρετε? Σαν φαγητό? Ναι, επειδή είναι νηστεία η περίοδος αυτή, έχουμε κοκκινιστό μπακαλιάρο. Με πατάτες τηγανιτές. Σπίτια κεντυμένα πάνω στο βουνό, πολύχρωμα, όλα με το δικό τους φούρνο, με το δικό τους ανεμόμυλο, εκκλησίες, μικρά δρομάκια, φιλόξενοι άνθρωποι, παραδοσιακές φορεσιές, έθιμα που διατηρούνται αναλύωτα στο πέρασμα του χρόνου. Καλώς ήρθατε στην Όλυμπο της Καρπάθου. Ελευθερία, σου αρέσει η Όλυμπος? Πάρα πολύ ωραία. Είναι Η πάρα πολύ Όλυμπος ωραία. δεν είναι ακριβώς τώρα. Εάν λόγω τα προβλήματα που έχουμε, η μουσική, Η μουσική, ο χορός, Ναι. δεν είναι μόνο το τοπίο, είναι Και οι άνθρωποι. και οι άνθρωποι ακόμα που λείπουν. Το 15 Αύγουστο ή τέτοια εποχή, τη καθαρά Δευτέρα, γινόταν ο χαμός εδώ. Εδώ. Αυτό είναι. Και πάνω εκεί δεν ξέρω αν φαίνονται. Είναι ανεμόμυλοι. Πόσους είχαμε σύνολο? 72. Εδώ έχουμε τώρα ένα παραδοσιακό καφενείο. Γεια σας. Τι κάνετε? Τι πλέγετε? Τι πλέγω, ένα καρελάκι. Καρελάκι. Ναι, να το. Ό,τι άλλο πρόβλημα έχεις Δαντέλα, δαντέλα. Δαντέλα, Ναι, θα την βάλουμε στα μαξιλάρια, στις μποξάδες, στα αυτά. Όταν παντρεύονται τα παιδιά, θα τα στολίσουμε. Ναι, και βέβαια, το μόνο φάρμακο είναι αυτό. Το καλύτερο. Γεια σας. Υγεία. Με τον πρόεδρο. Με τον πρόεδρο θα. Γεια σας. Μεγάλο, εισηγεία παιδιά. Δεν πήρα. Το όνομά σας? Αυτό βλέπω. Αρχοντούλα. Να μαθαίνεις από την Αρχοντούλα. Εγώ ένα πράγμα βλέπω. Οι γυναίκες εδώ είναι πολύ προκομμένες. Και Προκομμένες. μας έχετε καταστρέψει. Θα γυρίσουμε μετά στην Αθήνα, θα μου λέει καθάρισε μου μια γυνάρα. Ποιος θα τα πει. Εδώ. Η κότσου παιδί είναι αυτό. Αλήθεια. Α, μπράβο. Να του κάνεις τα χατήρια. Πρέπει τις άντρες να τις αγαπάμε. Πόσα καφενεία έχει το χωριό παλιά? Παλιά. 9, Και γεμάτα όλα. βέβαια. Και άλλα δεν είχα. Εμπειράντηση πως δεν έχω. Εντάξει. Ωραία.
Ευχαριστούμε για την σύντομη φιλοξενία. Ναι. Καλή συνέχεια. Να και σε εύχομαι καλά. το καλοκαίρι να είναι εντάξει. Να δούμε, Σιγά σιγά. να δούμε. Ναι, μα δεν είναι. Εγώ κοίταξα, αυτό εδώ πέρα είναι η ζωή του χωριού μας σε εικόνες που τις έκανε ο πατέρας μου. Δηλαδή ήταν λαϊκός ζωγράφος. Και σαν παράδοση συνεχίσαμε κι εμείς και μετά από κορνίζεις, από όλα αυτές τις διακοσμήσεις των σπιτιών της Καρπάθου έχουν μέσα κορνίζες. Δηλαδή βάζουμε, εδώ ήταν ο παππούς και η γιαγιά στις κορνίζες. Και είναι διακοσμημένες από κάτω, βλέπετε την κεφαλαιακή. Στην διαδικασία του ψωμιού, του κρασιού, εδώ πέρα είναι οι ελιές και εδώ είναι τη Σισαρία, το στενό που πάνε απέναντι που τα έχετε υπόψη. Και όλο αυτό είναι η ζωή του χωριού μας μέσα σε εικόνα. Και με τα υλικά, όπως βλέπετε, είναι ένα που ράω Αγελάδος, είναι το βρουτσάκι, τα στένσιλ, με απλά πράγματα δηλαδή. Παραδοσιακή κοπέλα από την Όλυμπο. Με την όμορφη φορεσιά της. Όλα είναι πράσινα, κόκκινα, μπλε, χρυσά, ασημένια. Φτάνει να είναι το ύφασμα χρωματιστό, να έχει πάνω έτσι τα... Επίσης εδώ τους άντρες τους κάνετε τι θέλετε εσείς οι γυναίκες. Εγώ το δικό μου ναι. Τώρα οι αντιστάλες τι κάνουνε δεν ξέρω. Γεια σας κορίτσια, βλέπω γυναικοκρατία. Βεβαίως, πάντα. Εδώ είναι η καλύτερη μακαρούνα. Δηλαδή, αν το που θέλεις Όλυμπο θα μπεις εδώ μέσα δεξιά. Ταβέρνα Όλυμπος. Ταβέρνα Όλυμπος. Λεντάκι. Λεντάκι. Μπαίνεις μέσα και τώρα την καλύτερη μακαρούνα. Η Όλυμπος είναι γνωστή για τα τοπικά ζυμαρικά τις μακαρούνες. Μόνο με αλεύρι και νερό φτιάχνουν μακριά κορδόνια, τα κόβουν σε κομματάκια και με επιδεξιότητα τα πλάθουν με τα δάχτυλά τους για να πάρουν το χαρακτηριστικό βαθουλωτό του σχήμα. Παραδοσιακά σερβίρονται με τσικωμένο, δηλαδή κρεμμύδι, καρβουρδισμένο σε βούτυρο και σιτάκα, το τοπικό τυρί του νησιού. Τελικό στάδιο λοιπόν, η κυρία Άννα εδώ έχουν φουσκώσει οι μακαρούνες στον αφρό όπως είπαμε και πριν και είμαστε έτοιμοι να τις σερβίρουμε. Έφτασε η ιερή στιγμή. Αγκινάρας, Μακαρούνες. Στην υγειά μας, από την όμορφη Όλυμπο της Καρπάθου, εδώ θα φάμε παραδοσιακή μακαρούνα. Με το καλό να ξανάρθω. Πεινάω πάρα πολύ. Κυρία Άννα, μπράβο σας. Σαν αφρός είναι. Απ' την Κάρπαθο. Και σας περιμένουμε. Σας περιμένουν όλους. Εγώ θα έχω φύγει μάλλον.
Γεια σας! Γεια και καλά! Γεια χαρά! Γεια, τα λέμε, τα λέμε. Good morning everybody! Καλημέρα. Είμαστε στην παραλία Κυραπαναγιά. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία παραλία κι αυτή. Το κλεισάκι της Κυραπαναγιάς δεξιά μας. Και σήμερα θα συνεχίσουμε την εξερεύνηση αυτού του τόπου, γυρίζοντας άλλα ωραία, όμορφα, μοναδικά τοπία. Αυτό είναι το Μεσοχώρι. Άλλο ένα έτσι χωριό βόρειο-δυτικά της Καρπάθου. Εκεί είναι ο βορράς. Και εννοείται έτσι έχει μια από αυτό το σημείο εδώ, μπαίνοντας δηλαδή στο Μεσοχώρι, στο χωριό, μπορείς να απολαύσεις αυτή την φανταστική θέα. Συνεχίζουμε το διπορικό μας. Δηλαδή θα σου πει τώρα ένας συνάδελφος πήγα Κάρπαθο. Πήγες Κάρπαθο. Τι θα του πεις? Αλλά νομίζω ότι είναι ένα μοσαϊκό διαφορετικών εικόνων. Δηλαδή, βλέπεις το βουνό, ανεβαίνεις σε ύψωμα, πας μετά στην παραλία, βλέπεις μαραγδένια νερά και μια τεράστια αχανής παραλία με αμμουδιά και σμαραγδένια νερά. Ανεβαίνεις στα χωριά και βλέπεις χωριά που έχουν μείνει στον χρόνο, αναλύοντα. Βλέπεις τη γιαγιά με την παραδοσιακή τη φορεσιά που θα σου φτιάξει τα μακαρόνια, θα σου προσφέρει το φαγητό, θα σου δώσει την ομή την αγκινάρα να φας. Θα νιώσεις τη φιλοξενία που ένιωθες παλιότερα. Ποιο λόγο να έρθω Κάρπαθο? Παραλία του Αγίου Νικολάου. Κάτι άλλο για το οποίο είναι γνωστή η Κάρπαθος είναι τα θαλάσσια σπορ. Στην περιοχή εδώ, νότια στην Κάρπαθο, έχει συνεχόμενους δυνατούς αέριδες από τέτοια εποχή, λίγο πριν το καλοκαίρι μέχρι το φθινόπωρο. Οπότε πολλοί κόσμος από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό επισκέπτονται την περιοχή για να κάνουν kite surfing, surfing, windsurfing και όλα τα συναφή. Έχουμε έρθει στο χωριό Πηλές για να μας ξεναγήσει ο κύριος Γιάννης στο αγροτικό μουσείο που υπάρχει εδώ στην περιοχή. Αυτό που βλέπετε είναι μια γρικία. Είναι ένα σπίτι το οποίο ήταν μακριά από το χωριό. Αυτό τώρα είναι με τυροκομείο μαζί. Είναι μια γρικία, είναι οικία δηλαδή, και το τυροκομείο είναι ενός κτηνοτρόφου, ας πούμε. Εδώ δίπλα είναι το πατητήρι. Πατητήρι, ναι. Εδώ... Αυτό εκεί τι είναι το κρεμαστό? Αυτή είναι η ψωμαθούκα.
Εκεί πέρα φυλάγανε το ψωμί. Αυτό είναι κάτσουνας και φυλάγανε κουλούρια. Τις κουλούρες του. Και αυτό ψηλά πάλι για το... Στις αγρικίες τα παράθυρα ήταν έτσι. Γιατί εδώ επειδή τυροκομούσανε, έπρεπε να έχουν δροσερό αέρα. Αυτά τα παράθυρα ήταν πάντα στα βοριά. Έπρεπε να υπάρχει κρύος αέρας το καλοκαίρι, την άνοιξη τέτοια εποχή, γιατί εδώ πέρα φτιάχνανε το καϊμάκι. Αυτό είναι το ψυγείο της εποχής. Να μπούμε μέσα στον ανεμόμυλο. Αυτός είναι ανεμόμυλος. Αυτός είναι ένας ανεμόμυλος, οι περισσότεροι ανεμόμυλοι στην Κάρπαθο είναι έτσι. Όλα ξύλινα είναι, εκτός από το κεντρικό, το οποίο είναι μέταλλο. Αυτό το σίδερο πρέπει να είναι τετράγωνο. Για ποιο λόγο, κάθε φορά που γύριζα έκανε αυτό το πράγμα. Και έριχνε. Εντάξει. Λοιπόν, όταν πέσει το αλεύρι μέσα, το σιτάρι και το κάνει αλεύρι, το αλεύρι πέφτει μέσα στη σακούλα μετά εδώ. Αυτό εδώ είναι το φρένο. Έχει πάρα πολύ αέρα και μπορεί να γίνει και υπάρχει κίνδυνος να σπάσει η πέτρα. Αυτό σηκώνεται και δεν έχει πια επαφή η πέτρα με την κάτω πέτρα, οπότε γυρίζει τον αέρα και γλιτώνει η ζημιά. Γλιτώνει στη ζημιά. Λειτουργεί όμως αυτό, έτσι. Ναι, βέβαια, κανονικά, λειτουργεί κανονικά, ναι. Δηλαδή, κάνετε κάποια δεν το χρησιμοποιούμε, αλλά είναι, δηλαδή δεν του λείπει τίποτα. Μπορεί να δουλέψει. Πάντως έχει και ωραία θέα αυτός ο ανεμόμυλος. Και ωραία δύση σίγουρα. Έτσι ήταν λοιπόν μια οικογένεια. Έχει το ανεμόμυλό της, άλεθε το αλευράκι, άλεθε το σιτάρι, έπαιρνε αλεύρι. Ζύμωμα η γυναίκα στο σπίτι, ψωμάκι, τυρόπιτες, φουσκόπιτες, τα πάντα, μακαρόνια. Για να φάει η φαμίλια. Στο χωριό που βλέπετε πίσω μου, τους Μενετές, ένα ιστορικό χωριό όπου πριν ακριβώς την είσοδο δεσπόζει ένα μνημείο και έκανα μια στάση εδώ για να το δείτε κι εσείς. Το μνημείο που βλέπετε πίσω μου έχει φτιαχτεί για να θυμούν την Καρπάθη την ημερομηνία 5 Οκτώβριου του 1944, όπου ξεκίνησε η επανάσταση ενάντια στους Ιταλούς, καθώς το νησί ήταν υποκατοχή, και η επανάσταση ξεκίνησε από τις Μενετές. Και εδώ αυτός ο Καρπάθιος στέκει περήφανος για να θυμίζει στους κατοίκους του νησιού αυτή τη μεγάλη μέρα. Συνεχίζουμε. Όμορφο χωριό, από τα πιο έτσι ωραία που έχω δει, με τα ροζ, γαλάζια, πορτοκαλί χρώματα, έτσι να κάνουν αντίθεση στο βουνό. Σε αυτό το σημείο, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, δηλαδή είστε καινούργοι, με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε μια γραφούλα, αφήστε ένα like αν σας άρεσε. Αν σας άρεσε τόσο πολύ, κάντε και μια κοινοποίηση και comment αν έχετε έρθει Κάρπαθο ή αν θα έρθετε. Όταν πας σε έναν τόπο είναι δύσκολο να μπορέσεις να τον καλύψεις όλο μέσα σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Έχω ακούσει για σπήλαια με σταλακτίτες. Έχω ακούσει για φοβερές πεζοπορίες στα βουνά, αφού το έχει νομίζω 200 χιλιόμετρα από μονοπάτια που μπορείς να περπατήσεις. Είναι το βόρειο κομμάτι της Αρία, το τρίστομο, που μιλάμε για μια έτσι παρθένα φύση. Κάποια άλλα χωριά που δεν περπατήσαμε, έτσι είναι. Εμείς όμως κάναμε μια προσπάθεια ώστε να σας δείξουμε μια έτσι γεύση στο δαχτυλάκι από το νησί.
Παραλία Αχάτα. Πάρα πολύ ωραία παραλία. Τυρκουάζ νερά. Πεντακάθαρη και αυτή. Ένα από τα θετικά, το να επισκέπτεσαι έτσι μέρη off season, δηλαδή όχι σε σεζόν, είναι αυτός. Απολαμβάνεις το φυσικό τοπίο, παρθένο, ήρεμο, χωρίς την παρέμβαση κόσμου. Γιατί σκεφτείτε τώρα εδώ να είχε 500 άτομα. Λοιπόν, εδώ παιδιά είναι ο Γιάννης, ζει εδώ στη Βολάδα, έτσι. Βολάδα. Τόπιος, γέννημα θρέμα εδώ, Καρπάθιος. Και αυτή τη στιγμή είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Σωτήρας, καθώς με τον drone θα μας βοηθήσει να βγάλουμε έτσι ωραίες λήψεις. Προχωράμε προς ένα ωραίο εκκλησάκι εδώ, από κάτω είναι το απέρι και μου αρέσει γιατί εκεί από αυτό το σημείο έτσι φαίνεται όλη αυτή η αντίθεση εδώ της Καρπάθου, η φύση. Γιάννο, σε ευχαριστώ φίλε. Τίποτα. Χάρηκα πολύ. Να είσαι καλά. Ήτανε πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί το σημείο αυτό το είχα από τη στιγμή που πέρασα πρώτη φορά την Παρασκευή, το Σάββατο το μεσημέρι. Το Στάμπαρα, ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσω, εδώ από το αγαπημένο μου σημείο, αυτό το εκκλησάκι που βλέπεις όλη την Κάρπαθο, σχεδόν όλη, μην είμαστε υπερβολικοί. Σίγουρα θα ξαναεπισκεφτώ το νησί, κάποιος μου είπε ότι Σεπτέμβριος είναι ο πιο ωραίος μήνας, για να έρθω να ανακαλύψω και άλλες περισσότερες φυσικές και όχι μόνο μορφιές. Σε όποιον άρεσε το βίντεο να κάνει εγγραφή, like, comment αν έχει έρθει, αν θα έρθει μετά από αυτό το βίντεο, αν έχει να προσθέσει κάποιο μέρος όταν θα ξαναέρθω. Οπότε από την όμορφη Κάρπαθο, αυτό το νησί των αντιθέσεων, σας εύχομαι καλό καλοκαίρι, λίγο νωρίς αλλά σας εύχομαι καλό καλοκαίρι, να περνάτε καλά και σκεφτόμαστε μόνο θετικά. Τα λέμε!